Επιστρέψαμε στις αθλητικές εγκαταστάσεις Παιανίας, εδώ που σε λίγα λεπτά θα ξεκινήσει το τρίτο παιχνίδι της ημέρας για το τουρνουά Elite Neon Cup 2015. Ολοκληρώθηκαν τα δύο πρώτα με Πανιόνιο Παναθηναϊκό 0-0 και City Altinordou 2-1 σε παιχνίδι που ολοκληρώθηκε πριν από λίγα λεπτά. Πας Γιάννενα Πανιόνιος είναι το τρίτο μάτς της ημέρας. Θα ακολουθήσει το City Παναθηναϊκός και το Πας Γιάννενα Altinordou για να ολοκληρωθεί η πρώτη μέρα του τουρνουά στο κεντρικό, μάλλον στο τηλεοπτικό γήπεδο, να πούμε κεντρικό, γιατί οι αγώνες γίνονται σε δύο γήπεδα. Στο άλλο, τι είχαμε, Γιώργο? Ήταν το 0-0 στο πρώτο παιχνίδι Εψανά ΑΕΚ, η Ένωση Ποδοσφαιρικών Αθλητικών Σωματείων Ανατολικής Αττικής με την ΑΕΚ 0-0, και το δεύτερο μάτς ήταν West Bromwich Ατρόμητος, φιναλίστ πέρυσι ο Ατρόμητος, ιτήθηκε 1-0 από την West Bromwich. Έχουμε δηλαδή δύο νίκες για τις δύο αγγλικές ομάδες. Εντάξει, που βάσει πρώτων αγώνων μοιάζουν να είναι και εκ των φαβορί, μοιάζουν. Ναι. Αν και εγώ την Altinordou δεν την ξεγράφω, γιατί ήταν καλή. Γιατί έχει τον Φουρκάν. Έχει Φουρκάν, ο οποίος είναι πολύ ωραίος παίκτης. Να δούμε και την Παρτίζαν. Θα είναι στο τηλεοπτικό πρόγραμμα της αυριανής ημέρας και θα παίξει με τη West Bromwich. Είναι πολύ ενδιαφέρουσες και οι αυριανές αναμετρήσεις. Πάντα όταν μιλάμε για Σέρβους τώρα σε αυτή την ηλικία είναι έξτρα ενδιαφέρον, δηλαδή έχουν παράδοση. Σήμερα βλέπουμε από ελληνικής πλευράς τον Πανιόνιο και τον Παναθηναϊκό. Θα δούμε τώρα τον ΠΑΣ. Αύριο θα δούμε τον Ατρόμητο και την ΑΕΚ και την Ψανά. Οπότε θα δούμε λοιπόν και τη West Bromwich, η οποία έχει και αυτή δημιουργήσει πολύ καλές ακαδημίες τα τελευταία χρόνια στην Αγγλία. Δουλεύει πολύ στα τμήματα υποδομών. Έχει ακροβολιστεί ο Νίκος Καπύρης για να βρει τον Καραλή. Δεν έχει έρθει ακόμα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Έχουμε πει και τι δεν έχουμε πει για τη City. Δηλαδή, τα καλύτερα έχουμε πει πάντως. Παίζει ο Πας Γιάννενα και να μην έχει έρθει ο Καραλής. Γενέτειρα. Ναι. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι έλεγες, Νίκο? Γι' αυτό υπάρχει και μια σχετική καθυστέρηση για να ξεκινήσει το μάτς. Περιμέναμε τον Γιάννη, αλλά δυστυχώς δεν εμφανίστηκε. Δεν έχει έρθει ο Γιάννης. Εντάξει, νομίζω ότι το σχεδιάζει για να έρθει. Όχι, δεν γίνεται. Γιατί ο Πας Γιάννηνα με τη City παίζουν αύριο, αλλά δεν είναι σε τηλεοπτικό. Θα έρθει να το δει εδώ. Τι ώρα είναι το θέμα, γιατί έχει εκπομπή ο Καραλής. Όχι, μπορεί. Είναι 7.30 με 8 και 4. Δεν έχει, δεν μπορεί. Στο κυνηγά να έρχεται. Δεν μπορεί. Θα έχουμε πρόβλημα. Προλαβαίνει. Άρα λοιπόν έχουν από 3 βαθμούς ήδη σε κάθε όμιλο οι αγγλικές ομάδες. Ο Παναθηναϊκός με τον Πανιόνιο έχουν από 1 και η ΑΕΚ με την Εψανά 1 από 1. Λοιπόν, ο Πας είναι με τις γαλάζιες εμφανίσεις, με τις λευκές εμφανίσεις. Διαιτητής είναι ο κύριος Χατζόπουλος, Βουδούρης και Γκοντά η βοηθή. Και όλα έτοιμα τώρα για να ξεκινήσει το μάτς. Φυρογένης, τερματοφύλακας για τον Πας Γιάννενα. Παπαθανασίου, Καζάκου, Καραγιώργος και Μπελά στην άμυνα. Ξινός, Γεωργαντώνης, οι δύο αμυντικοί χαφ. Καραδήμας, Κολόκας και Ζαφύρης πίσω από τον Παπαδόπουλο. 4-2-3-1 για την ομάδα των Ιωαννίνων. Ο Πανιόνιος παίζει με κατά πολύ διαφορετική ενδεκάδα με αυτή που αγωνίστηκε κόντρα στον Παναθηναϊκό. Τζόρτζης τερματοφύλακας, Φλαμπούρης, Μοντεσίδης, Γεωργακάς και Γρηγοριάδης οι 4 στην άμυνα. Στρίκος και Μαρτίνος αμυντική χαφ. Δαλμύρας δεξιά, Αναστασίου πίσω από τον Γρηγορόπουλο. Αριστερά ο Νικολιάς και ο Γεωργακάς, αν δεν κάνω λάθος, είναι οι δύο που ξεκίνησαν και στο μάτς με τον Παναθηναϊκό. Και ο Μαρτίνος. Και ο Μαρτίνος. Ναι, και ο Μαρτίνος. Ναι, Νικό. Να πούμε πως το νούμερο 3, ο αριστερός back to pass, ο Μπελά, είναι ο ανιψιός του Άριαν Μπελά. Του γνωστού παίκτη. Ναι. Στις ομάδες που κουβεντιάζαμε στο πρώτο παιχνίδι και που τα τελευταία χρόνια, και δεν είναι μόνο τα τελευταία χρόνια, δίνουν πολύ μεγάλη, βγάζουν ποδοσφαιριστές κατά το κοινός λεγόμενο στο ελληνικό ποδόσφαιρο, είναι και ο ΠΑΣ. Εδώ είναι στην επίθεση
για την πρώτη κεφαλιά, η οποία φεύγει πάνω από την εστία, την έκανε ο Κολόκας, αν είδα σωστά. Σέντρα του Καραδίμα. Όχι, δεν είναι ο Κολόκας. Γιατί ο Κολόκας είναι με το νούμερο 10. Αν δεν τον αδικό, είναι ο Γιώργο Αντώνης. Για να μην τον αδείξω, ναι, ο Γιώργο Αντώνης. Τώρα κατεβαίνει η μπάλα, ο Γρηγορόπουλος, ο Νικολιάς. Για τον Γρηγορόπουλο, ο Μπελά είναι κοντά του. Κράτησε ο Γρηγορόπουλος, θέση του στην περιοχή πήρε ο Νικολιάς. Έκοψε ο Καραγιώργος. Μένει να πιέσει ψηλά ο Πανιόνιος. Κολόκας. Καραδίμας. Ο Ζαφύρης. Γρήγορος και καλός με την μπάλα στα πόδια. Ο αριστερός εξτρέμ του Παζιάννενα. Εδώ έχασε την μπάλα πάντως. Κολόκας κάνει λάθος. Φάουλ υπέρ του Πας. Το φάουλ του Αναστασίου, διορθώνω προηγουμένως. Αυτό είναι το δεύτερο μάτς για τον Πανιόνιο. Τώρα είναι ο Ζαφύρης αυτός που έχει μείνει πεσμένος στο έδαφος, σωστά. Στην προσπάθεια του νωρίτερα να συγκλίνει με την μπάλα, σε αυτή την ενέργεια που άρχισε από τα αριστερά. Εδώ είναι. Ναι, έχεις δίκιο. Όλα καλά, σηκώθηκε. Η μπάλα πάει στα πόδια των παικτών του Πανιωνίου. Με τον Τζόρτζι να δίνει στο Μουτεσίδη. Γιωργακάς. Ζήτησε μπάλα ο Στρίκος. Πήρε ο Φλαμπούρης. Δεν βρήκε το Στρίκο. Κολόκας. Καραδίμας. Έχασε το πρώτο κοντρόλ. Πήγε γρήγορα κοντά του. Για να βγάλει άμυνα ο Μουτεσίδης. Και αυτός είναι που πρεσάρει. Καζάκου. Έκοψε ο Στρίκος. Γιωργακάς. Ο Καραγιώργος, συγγνώμη. Ο Στρίκος πάει να πιέσει. Ο Ζαφύρης. Δεν πέρασε η πάσα του. Μαρτίνος. Έχει προϋποθέσεις εδώ ο Πανιόνιος που ανεβαίνει με το Δαλμύρα. Κράτησε την μπάλα παρά την πίεση και πήρε κόρνερ. Από τον Παπαθανασίου. Οδηγίες στους παίκτες του Παζιάννενα για το πώς θα παίξουν στην άμυνα εδώ. Είχε οπισθοχωρήσει και έβαλε την προβολή ο Παπαδόπουλος για να βγει η μπάλα από την περιοχή. Πανιόνιος διατηρεί την κατοχή. Καθυστέρησε όμως ο Μαρτίνος και ο Πας θέλει να βγει σε κόντρα επίθεση τώρα. Παπαδόπουλος. Παπαθανασίου. Μπελά. Γιωργαντώνης. Ξινός. Λάθος. Δεν καταφέρει να περάσει ο Νικολιάς. Ο οποίος έγινε αλλαγή στο πρώτο μάτς, τον έβγαλε από το παιχνίδι προπονητής του προφανώς, γιατί είχε σκοπό να το χρησιμοποιήσει και σε αυτό.
Γρηγοριάδης. Φλαμπούρης. Φλαμπούρης και περάσει αλλαγή στο παιχνίδι του Πανιωνίου με τον Παναθηναϊκό νωρίτερα. Στο δεύτερο ημίχρονο αντί του Κορώνη. Τώρα αρχίζει στην ενδεκάδα. Ο Στρίκος δεν μπόρεσε να φτάσει στην μπάλα. Φάουλ για τον Πανιώνιο. Ζαφύρης. Πάνε πολύ ωραία κούρσα, ωραία ενέργεια, απέφυγε όποιον βρήκε μπροστά του, εξαιρετική επέμβαση του Τζόρτζι. Αυτή είναι η καλύτερη φάση στο παιχνίδι μέχρι τώρα, στο 7, με πρωταγωνιστή τον Ζαφύρη. Έδειξε να έχει πολύ μεγάλη ευχέρεια στην αλλαγή κατεύθυνσης ο Ζαφύρης. Και εδώ τεράστια προβολή την ίστατη ώρα από τον Μοντεσίδη προ του επερχόμενου Καραδίμα. Με δικαίωση ο Ζαφύρης, κατευθείαν. Ναι, τον εντόπισες, είναι αλήθεια. Οφείλω να τον παραδεχτώ, τον είδες από την πρώτη του σχεδόν από την πρώτη του επαφή. Το shoot από τον Κολόκαουτ είναι, φαίνεται, ένας παίκτης που έχει ταχύτητα, καλή τεχνική κατάρτιση. Δείτε εδώ τι κάνει. Πολύ ωραία προσπάθεια, πάρα πολύ Ωραία ενέργεια. Κεφαλιά του Κολόκα. Ο Γιωργαντώνης δεν πέρασε την πάσα του. Ο Μπελά έβγαλε την άμυνα. Ο Στρίκος έκλεψε αλλά με φάουλ. Ο Νίκος Καπύρης μας πληροφορεί ότι η επιθυμία του Κοντοβράκη, του προπονητή του Κιανέριθρον, είναι να παίξουν οι ποδοσφαιριστές του από τα άκρα. Πάλι ο Κολόκας. Έφερε την μπάλα μπροστά, τον κυνήγησε ο Γιωργακάς. Τελικά έβγαλαν οι Κιανέριθροι την άμυνα. Ωραία. Συνδυάστηκαν εδώ οι παίκτες του Πανιωνίου. Ο Αναστασίου πήγε δεύτερος στην μπάλα, τον πρόλαβε ο Καραγιώργος. Ξινός. Λανθασμένη μεταβίβαση ο Γρηγοριάδης με τον Στρίκο. Κολόκας. Πίεση των παικτών του Πανιωνίου ψηλά με τον Νικολιά που δεν κράτησε πάντως την κατοχή. Έκαναν αβίαστο λάθος οι Γιαννιώτες. Στρίκος. Μακριά ο Μουτεσίδης. Λάθος εδώ στην άμυνα τώρα και είναι ευκαιρία που περνάει ανεκμετάλλευτη. Καθώς το σούτ του Παπαδόπουλου φεύγει out για τον Πας Γιάννενα που έχει και τη δεύτερη καλή στιγμή στο παιχνίδι, στο 10. Ο Πας είναι η ομάδα που έχει προσεγγίσει, έχει πατήσει την περιοχή του Πανιωνίου. Ο Πανιώνιος δεν το έχει βγάλει με την ίδια συχνότητα αυτό μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Και είναι και η ομάδα που είχε και τις καλύτερες στιγμές μέχρι τώρα. Ανέκτησαν την κατοχή με τον συνήθι ύποπτο. Είναι νομίζω ο πιο δραστήριος ποδοσφαιριστής του Πάσου Ζαφύρης, ο οποίος προσπάθησε να περάσει από τον Φλαμπούρη χωρίς επιτυχία. Ναι, Νίκο Καπύρη. Να πούμε πως το μάτς το παρακολουθούν και οι άνθρωποι της City, το τεχνικό επιτελείο, και είναι και με το στυλό στο χέρι οι άνθρωποι. Έτσι, κρατούν σημειώσεις διαρκώς για τους παίκτες. Ανοργάνωτη είναι. Εντάξει, προφανώς καταγράφουν και το ποιοι είναι και οι αντίπαλοι, έτσι, γιατί για τον ίδιο όμιλο μιλάμε. Σωστά, Πέρα αλλά από το να εντοπίσουν κάποιον. Ναι, σωστά. Αλλά τώρα ο Ζαφύρης δεν είναι αδιάφορος, δηλαδή δεν μπορεί να... Δηλαδή λέω τώρα έναν παίκτη που έχει κάνει διαφορά στο ξεκίνημα, έτσι. Έχει κάνει δύο ενέργειες.
Άγγελε, και ένα μεγάλο ταλέντο μπορεί να υπάρχει οπουδήποτε, έτσι. Σαφώς. Οπότε σαφώς κοιτούν οπουδήποτε τους δίνεται ευκαιρία. Την κάναμε τη μεταγραφή του Ζάφυρη εμείς στη City. Να ήταν έτσι. Ο Παπαθανασίου έκανε την κεφαλιά, ο Ξινός ήρθε να δώσει συνέχεια για τον πας. Τώρα απομακρύνει ο Γρηγοριάδης. Πάλι ο Γρηγοριάδης. Υποδέχθηκε τη μεταβίβαση από τον Γιωργαντώνη. Κολόκας, Γιωργαντώνης, Μπελά. Ο Γιωργαντώνης εξετάζει τις επιλογές του, σημαδεύει την κίνηση του Καραδίμα. Χωρίς πρόβλημα, ο Τζόρτζης. Καλή εικόνα του πας τακτικά. Πολύ καλή. Ναι. Έχει σχέδιο, έχει τρόπο. Βεβαίως, πέρα από τα όσα αναφέρουμε εστιάζοντας στα αυτό που παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή, πρέπει να σκεφτούμε ότι ο Πανιώνιος έχει αλλάξει σχεδόν όλη την ενδεκάδα σχέση με το πρώτο παιχνίδι. Τώρα, ποια είναι η βασική και ποια όχι, δεν μπορούμε να το ξέρουμε βέβαια. Ναι, ακριβώς. Απλά να το αναφέρουμε, γιατί εντάξει, να μην αδικούμε και τα παιδιά. Μπορεί να μην έχουν ξαναπαίξει μαζί τώρα αυτοί οι 11 για παράδειγμα. Ναι, Νίκο Καπήρη, ακούμε. Είναι παρατηρήσεις ο coach του Πανιωνίου, όχι στους παίχτες του, αλλά στην εξέδρα, γιατί είναι κάποιοι γονείς, κάποιοι παράγοντες που κάνουν κάποιες διαπιστώσεις φωναχτά και ήταν έντονη παρατήρηση του προπονητή για τέλος, να πει ένα τέλος αυτό. Να γιάσει το στόμα του. Κλασικοί πατεράδες. Ξινός, Κολόκας. Ωραία αμυντική προσπάθεια τώρα. Κράτησε και μπάλα ο Μαρτίνος, μπήκε στην περιοχή, περιμένει στηρίγματα. Πήγαν δύο παίκτες του Πάσου, ο Φλαμπούρης κέρδισε. Ο Παπαθανασίου, συγγνώμη, κέρδισε. Πανιώνιος επιμένει με τον Μαρτίνο. Υπόδειξη για offside. Μια από τις λίγες στιγμές που ο Πανιώνιος προσέγγισε την περιοχή. Η πρώτη, αν θυμάμαι καλά, από αριστερά. Προηγούμενη ήταν από την απέναντι πλευρά. Επίσης, αυτό που μπορεί να παρατηρήσει κάποιος για τον Νικολιά είναι ότι ήταν εξαιρετικός στο μάτς με τον Παναθηναϊκό που προηγήθηκε στην αριστερή πλευρά. Τώρα παίζει δεξιά. Παίζει δεξιά. Και δεν έχει πάρει παιχνίδι από εκεί η ομάδα του. Εντάξει, γενικώς πάντως δεν έχει φανεί ο Πανιώνιος. Όχι. Είναι τα παιδιά του Πάσα αυτά που μέχρι στιγμής έχουν τον πρώτο λόγο στην αναμέτρηση, με τον Κολόκα στον Ζαφύρη. Τον βγάζει από την περιοχή ο Φλαμπούρης. Κρατά όμως ο Ζαφύρης. Κολόκας. Μοίρασε απέναντι στον Καραδίμα. Σέντρα από τον τελευταίο. Καλή έξοδος από τον Τζόρτζι. Προλάβε τον Κολόκα νομίζω. Όντως τον Κολόκα πρόλαβε. Καλοί παίκτες και οι δύο που έχει στα άκρα. Ο Πασιάρενα προφανέστατα γι' αυτό και ο Τσαφεράκος θέλει να γίνεται από εκεί το παιχνίδι. Ωραία πάσα. Ο Ζαφύρης πήρε την μπάλα τον Κολόκα. Εντάξει τώρα, και η πάσα στην κίνηση του Κολόκα στον χώρο, στην κίνηση του Ζαφύρη που κάνει αυτό το σουτ με τον τρόπο που το κάνει. Πολύ ωραία τα βλέπεις τώρα από πιτσιρικάδες αυτά. Εδώ είναι το τελείωμα της φάσης. Προσποίηση. Οι δύο από τις τρεις τελικές του πας είναι από τον Ζαφύρη. Πολύ ενέργεια και πολύ ουσία και από τον Κολόκα. Νομίζω δεν με απαπτά, Νίκο Καπήρη και Άγγελε Στυλιάδη, η μνήμη μου. Τα παιδιά του ΠΑΣ είχαν επισκεφτεί και τη Μασία και είχαν παίξει και με τους μικρούς της Μπαρτσελώνα. Ναι. Πέρσι. Πέρυσι. Πρόπερσι. Πρόπερσι. Ο αθλητικός όμιλος Ιωαννίνων. Α, δεν ήταν ο Πας. δεν ήταν ο Πας. Σωστά. Εμείς θυμόμαστε ότι ήταν από τα Γιάννενα πάντως. Είναι αλήθεια ότι στην Ήπειρο υπάρχει πολύ ταλέντο, έτσι, και είχε γίνει φανερό και από αυτή την περίπτωση. Σωστό. Έχει πάρει και Euro Ήπειρος. Γιούρκας. Είχε σκοράρει κιόλας. Βεβαίως. Τώρα θα δικήσουμε κι άλλους βέβαια. Έχουν βγει κι άλλοι παίχτες από εκεί. Ωραίο σουτ. Στην κίνηση δεν ήταν εύκολο. Από το Γρηγορόπουλο η μπάλα έφυγε out. Πρώτη τελική του Πανιωνίου στο παιχνίδι. Είναι αυτή στο 16. Ναι, Νικό. Κάποια παράπονα αυτή τη φορά στους παίχτες ο coach του Πανιωνίου, κυρίως στους αμυνόμενους, στους αμυντικούς.
Ρωτούσε αν είστε εδώ σήμερα, αν είστε σε αυτό το γήπεδο. Να πούμε όμως ότι γενικά είναι και πολύ απαιτητικό για τα παιδιά να παίζουν ανά μία μισή ώρα. Είναι συνθήκες που δεν συναντούν σε κανονικές περιπτώσεις. Να κάνουν διάλειμμα μία μισή ώρα για παράδειγμα και να ξαναμπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Ο οργανισμός τους το αντιμετωπίσει διαφορετικά. Δεν είναι εύκολο. Έτσι. Ναι, κυρίως για αυτούς που έπαιξαν και πριν Ακριβώς, είναι τρομερά ακριβώς, δύσκολο. ακριβώς. Δηλαδή να ζεσταθείς, να παγώσεις και να ξαναζεσταθείς να μπεις μέσα. Σωστά. Ωραία κίνηση του Μπελά εδώ. Ωραία. Ποιος άλλος? Βρήκε μπάλα στα πόδια του, out. Δίνει ο διαιτητής. Ο Ζαφύρης έκανε την ενέργεια. Έχει δουλειά ο Φλαμπούρης εκεί στην πτέρυγα. Εδώ κέρδισε τη μεταξύ τους μονομαχία πάντως ο ακραίος μπακ του Πανιωνίου. Παζιάννενα που οι οικονομικές συνθήκες τον αναγκάζουν και αυτόν να ποντάρει σε ελληνικό στοιχείο και σε νέα παιδιά με επιτυχία. Έκανε εξαιρετική πορεία φέτος στο πρωτάθλημα. Έμεινε ο Γιάννης Πετράκης. Για μια από τις ομάδες που νομίζω τακτικά όλοι οι αντίπαλοι του στη Super League έχουν να λένε για την πολύ καλή παρουσία της. Αρχίζει και έχω την εντύπωση ότι παγιώνει αυτή την άποψη ο ΠΑΣ με την εικόνα του τα τελευταία χρόνια. Κουνάκι του Παπαδόπουλου για τον Καραδίμα. Παρανευλήθη ο Γεωργακάς. Τη μία ο Κολόκας για τον Καραδίμα. Ναι, Νίκο Καπήρη. Τον ΠΑΣ, αλλά να πούμε και για τον Πανιόνιο πως με τις συνθήκες που αντιμετωπίζει, τις διοικητικές και οικονομικές. Ναι, το κουβεντιάζαμε και στο πρώτο μάτς. Ακριβώς. Δείχνει μεγάλη εμπιστοσύνη στα νέα παιδιά και μπορεί κάποια από αυτά σε 2-3 χρόνια να είναι στην πρώτη ομάδα. Έτσι. Ναι, βέβαια. Με ενεργό ρόλο. Είναι δεδομένο, Νικολά. Είναι δεδομένο. Πέρα από οπαδικά, από την ομάδα που αγαπάει οποιοδήποτε και που μεγάλωσε μαζί της τώρα, για κάποιον που απλώς αγαπάει το ποδόσφαιρο, δεν μπορεί παρά να υποκλίνεται σε ομάδες όπως ο Πανιόνιος ή ο Παζιάννενα που με ελληνικό στοιχείο και με νέα παιδιά, κυρίως ο Πανιόνιος τώρα, γιατί έχει και τρομερά προβλήματα. Έχει καταφέρει να παραμένει στην κατηγορία. Το καλοκαίρι συζητούσαν όλοι ότι ήταν το πρώτο φαβορί για να υποβιβαστεί. Και όχι απλά δεν υποβιβάστηκε, αλλά σε κάποια μάτια ήταν και πάρα πολύ καλή παρουσία της ομάδας. Αυτό που έκαναν φέτος τα παιδιά του Πανιωνίου για μένα μπορεί να συγκριθεί και εντάξει, σε μια εκδοχή υπερβολή σαν να παίρνει πρωτάθλημα. Είναι ένα παιδί που ξαφνικά καλείται να σηκώσει το βάρος, να κρατήσει μια ομάδα στην μεγάλη κατηγορία, έτσι. Εντάξει, πολύ δύσκολο. Και με ανανέωση επίσης συμβολαίου του Ζουνίδη, όπως ανανέωσε και έμεινε και ο Πετράκης στο Μπαζιάννενα, με προπονητές δηλαδή που έχουν δείξει τα εξαιρετικά στοιχεία της δουλειάς τους για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Ο Πετράκης στα Γιάννενα, για μικρότερο ο Ζουνίδης στον Πανιόνιο, αλλά ο Ζουνίδης έχει δείξει και σε προηγούμενες ομάδες ότι είναι ένας πολύ καλός προπονητής. Ο Ζουνίδης που πήγε στην πλατεία όταν τα πράγματα είχαν μπει σε πολύ επικίνδυνη τροχιά για τους Κιανέριθρους. Δεν ήταν εύκολη η απόφαση αυτή. Αλλά είχε πει ότι είναι μεγάλη η πρόκληση να δουλέψει με νέα παιδιά. Και επίσης είχε πει, τώρα που το λες, επίσης είχε πει ο Ζουνίδης ότι εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτό το ρόστερ που υπάρχει στην ομάδα. Ναι, βέβαια. Το πίστευα την πρώτη στιγμή. Σωστά το θυμάσαι. Λοιπόν, να μην φλιαρούμε άλλο. Στο 0-0 πας Γιάννενα Πανιόνιος και λέω να μην φλιαρούμε γιατί πρέπει να πάμε σε κάποιο διάλειμμα. Κατά συνέπεια τα ξαναλέμε σε λίγο. Ξανά μαζί φίλες και φίλοι εδώ στο Αθλητικό Κέντρο της Παιανίας για το δεύτερο ημίχρονο της τρίτης αναμέτρησης στο Coca-Cola Elite Neon Cup 2015, το οποίο παρακολουθείτε από σήμερα μέσω των καναλιών Nova Sports και θα το παρακολουθείτε μέχρι και την Κυριακή όταν και θα πέσει η αυλαία με τους τελικούς. Δυσκολεύει λίγο το πράγμα τώρα,
Φύγαν τα σύννεφα, κατέβηκε ο ήλιος, δεν βλέπουμε τίποτα. Μια βροχή μπορούμε να έχουμε. Τώρα θα αρχίσουμε να θέλουμε πάλι βροχή. Γιατί στο σημείο που καθόμαστε είναι αρκετά δύσκολα, μας κάνει αρκετά δύσκολη τη ζωή ο ήλιος. Λοιπόν, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα το διαχειριστούμε. Ας σηκωθούμε όρθιοι. Να δούμε τι θα κάνουμε. Να ακούσουμε τον εθνικό ύμνο. Αναμένοντας την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου για το παιχνίδι που παρακολουθούμε. Και το οποίο είναι στο 0-0. 0-0. Πας Γιάννηνα Πανιώνιος. Να σου πω, η φανέλα του Πανιωνίου, η εμφάνιση του Πανιωνίου σου θυμίζει τίποτα? Τι θα έπρεπε, όχι Δεν σου θυμίζει την εμφάνιση της Νόβα στο πρωτάθλημα τύπου? Τη φετινή. Δεν την έχω δει. Στα ημιτελικά είμαστε, έτσι. Δεν το έχω δει. Ναι, όχι εγώ δεν παίζω. Δεν λέω και. Άμα το παίζες θα το ξέρα. Άμα έπαιζες θα το ξέρα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Αν έπαιζα δεν θα ήμασταν στα ημιτελικά, να σου πω. Και αυτό σωστό είναι. Κοίτα, για κανένα μπάσκετ μια χαρά. Όχι, μπάσκετ εντάξει, ναι, δεν Ναι. έχουμε. Λοιπόν, ο Πανιώνιος τώρα προσπάθησε να κάνει αισθητή την παρουσία του επιθετικά στην αρχή αυτού του δεύτερου ημιχρόνου. Θυμίζουμε ήταν ο Πας αυτός που στο πρώτο μέρος πάτησε καλύτερα στο γήπεδο και δημιούργησε τις προοπτικές για να πάρει προβάδισμα στο σκορ. Ο Γρηγορόπουλος είχε την πρώτη καλή στιγμή που μπήκε στην περιοχή, αλλά κατάφερε να μαζέψει ο Φυρογένης μετά το άνοιγμα του κοντρόλ. Ο Μαρτίνος έχει 2-3 παίκτες του πας γύρω του, αλλά κατάφερε να κρατήσει την μπάλα εδώ. Ο Στρίκος είναι δίπλα του. Ο Κολόκας κερδίζει. Από τους καλύτερους παίκτες του πας στο πρώτο ημίχρονο. Έχουν αλλάξει πλευρά Όχι, δεν έχουν αλλάξει πλευρά. Λάθος. Δεξιά έχει μείνει ο Γάδι μας. Νομίζω έχει χτυπήσει ο Κολόκας στο πρόσωπο. Έλα, Νικόλα. Στο μικρό διάλειμμα που είχαμε, οι παίχτες του Πανιωνίου τα άκουσαν για τα καλά από τον προπονητή τους. Τους είπε πως το καταλαβαίνω να μην πηγαίνει καλά το μάτς, να μην έχουμε σκοράρει, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο δεν μπαίνετε δυνατά στις φάσεις. Εκεί εστίασε. Ούτε ένα tackling δεν έχω δει, είπε ο coach. Για να δούμε κατά πόσο μπορεί να αλλάξει η εικόνα του Πανιωνίου. Με αλλαγές ενδεχομένως, γιατί βλέπω 2-3 να ετοιμάζονται εκεί. Ο Γρίβας είναι ο ένας. Τώρα θα δούμε ποιοι άλλοι θα περάσουν στο παιχνίδι. Ο Μαρκαντώνης επίσης. Τώρα καλύπτει ο Μτεσίδης. Παραχωρεί πλάγιο. Ο Καραδήμας θα επαναφέρει. Κεφαλιά του Μουτεσίδη. Ο Γρηγοριάδης πιο μακριά. Πρόλαβε ο Ξινός. Καραγιώργος. Μονομαχία του Ζαφύρη με τον Φλαμπούρη να κάνει φάουλ. Ο Καραγιώργος είναι πολύ ψύχρεμος σε κάθε περίπτωση που παίρνει την μπάλα στο περ του Πας. Πολύ ωραία έμπνευση του Ζαφύρη να εκτελέσει γρήγορα η κεφαλιά του Καραδίμα, του άλλου εξτρέμ δηλαδή. Πήγε πάνω στον τερματοφύλακα του Πανιωνίου, τον Τζόρτζι. Ξινός. Γιωργαντώνης έχασε την μπάλα, ο Στρίκος την κέρδισε. Είναι πλεονέκτημα ο διαιτητής. Πάσα του Στρίκου για τον Γρηγορόπουλο, είναι και ο Νικολιάς. Μπροστά ο Νικολιάς πήγε αριστερά στο δεύτερο ημίχρονο, άλλαξε πτέρυγα. Κράτησε ο Στρίκος, από τους καλούς παίκτες πάντως του Πανιωνίου μέχρι στιγμής, ο αμυντικός του μέσος. Μπελά. Παπαδόπουλος. Γιωργαντώνης. Λάθος του Ζαφύρη. Ο Πανιωνίος έχει μπει πιο ζωηρό στο δεύτερο ημίχρονο. Πιάσαν τόπο φαίνεται οι οδηγίες και οι φωνές του Κοντοβράκη. Με τον Φλαμπούρη τώρα να καλύπτει πολύ ωραία μπροστά στο Ζαφύρι. Κομμάκρυνση του Τζόρτζη σε ένα σημείο που θα επιχειρήσει να διώξει ακόμη περισσότερο ο Φλαμπούρης. Αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον ζευγάρι πάντως στο αγώνα. Ο Ζαφύρης με το Φλαμπούρη. Ναι, ναι.
Με την μία εδώ στην τελευταία περίπτωση ο Αναστασίου μοίρασε στο πλάι στον Δαλμύρα που άνοιξε το control. Να ο Καραγιώργος που λέγαμε νωρίτερα ότι είναι πολύ ήρεμος στον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται τις φάσεις. Διάβασε στην τελευταία περίπτωση τι συνέβη. Είπε στην κατάλληλη λέξη, διαβάζει πολύ τις πολύ, φάσεις. πάρα πολύ. Λοιπόν, φεύγει ο Μαρτίνος, φεύγει ο Νικολιάς και φεύγει και... Δεν έχω δει τρίτο ποδοσφαιριστή να βγαίνει. Βγήκε από εδώ, από το κόρνερ. Δεν έχω οπτική επαφή αρχικά. Θα καταφέρω να σας τον πω μόλις τον δω. Νομίζω είναι... ο Δαλμύρας. Είναι ο Δαλμύρας, μάλιστα. Ο Δαλμύρας και πέρασαν ο Μαρκαντώνης με το νούμερο 12, ο Γρίβας με το 16 και ο Ντουνιάς με το 14. Ο Λόκας. Να δούμε αυτή την επίθεση του Πας Γιάννενα. Βρήκε τον Παπαδόπουλο. Έχουν γυρίσει γρήγορα 3 παίκτες του Πανιωνίου. Ο Κολόκας περιμένει πάσα. Το σουτ στην κλειστή γωνία φεύγει out. Ο Ντουνιάς στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό φορούσε το 10. Τώρα έχει πει με το 14. Ναι, αλλάζουν. Αλλάζουν. Όντως. Και είχε παίξει στη θέση που ξεκίνησε ο Αναστασίου τώρα. Ναι. Ήταν το δεκάρι της ομάδας, όπως ήταν ο Αναστασίου. Με το 14 Όχι, τώρα είναι δεξιά. Ναι, ο Ντουνιάς πήγε δεξιά Πήγε τώρα. δεξιά τώρα, ναι. Με το 16 ο Φρίξος Γρίβας έχει πάει κοντά στον Αναστασίου, νομίζω. Παίρνοντας τη θέση... Κοντά στο Στρίκο, παίρνοντας τη θέση του Μαρτίνου, αν βλέπω καλά. Ναι. Και ο Μαρκαντώνης. Μπελά. Ετοιμάζει τη σέντρα. Στο δεύτερο δοκάρι ο Καραδήμας έκανε την κεφαλιά. Η μπάλα χτύπησε στην πλάτη του Γρηγοριάδη. Μάζεψε ο Τζόρτζης. Ο Κολόκας στον Ξινό. Ανεβαίνει ο Μπελά, παίρνει την μπάλα το Ζαφύρι. Ωραία ανάπτυξη του πας εδώ. Μόνο ο Παπαδόπουλος είναι στην περιοχή. Και έδωσε ένα κόρνερ για τον Πας Γιάννενα. Πανιώνιος θα κάνει ακόμη 2 αλλαγές. Μερετσολιάς και Δαβίδης θα περάσουν σε λίγο στο παιχνίδι. Στο πρώτο δοκάρι εκτέλεση έβαλαν εύκολα την άμυνα οι παίκτες του Πανιωνίου και θέλουν να βγάλουν και κόντρα επίθεση τώρα. Άνοιξε πολύ ο Ντουνιάς όμως εδώ. Ως γύριζε ο Μπελά. Αν μπει ο Δαβίδης, νομίζω ότι θα βγει ο Γρηγορόπουλος. Ναι. Και ο Αναστασίου. Ναι. Άρα φτάνει τις 5 αλλαγές. Ο Παπαδόπουλος στην περιοχή. Πέρασε η μπάλα. Τελευταίος τη βρήκε ο φορ του Πας Γιάννενα. Ή δεν τη βρήκε κανείς, γιατί στη διεκδίκηση με τον Μουτεσίδη, ναι, η μπάλα δόθηκε στον Πανιώνιο. Και όμως πέφτοντας την έχει βρει ο Παπαδόπουλος. Καλά το είδες στην πρώτη... Πλάγιο για τον Πας. Τώρα δεξιά είναι ο Μερετσολιάς, πήγε ο Ντουνιάς στον άξονα πίσω από το Δαβίδη. Στις εσωτερικές αλλαγές μετά τις τελευταίες αλλαγές που έκανε ο προπονητής του Πανιωνίου. Ο Φλαμπούρης γυρίζει πίσω. Και ξαναπαίρνει τώρα την μπάλα το Γεωργακά. Κέρδισε ο Ζαφύρης από την κόντρα. Κοντά το Παπαδόπουλος. Πάρα πολύ καλή αμυντική προσπάθεια του Γρηγοριάδη που πρόλαβε, γύρισε και σταμάτησε την αντεπίθεση του Πας Γιάννενα.
Ο Καραδί μας περίμενε εκεί, στο ημίωρο του μάτς. Λες να έχουμε και άλλη λευκή ισοπαλία σε ελληνικό παιχνίδι. Σε αυτό το μάτς πάντως θα μπορούσαμε να έχουμε γκολ, ιδίως στο πρώτο ημίχρονο από τον Πας. Γενικότερα είναι πιο επιθετικές οι δύο ομάδες σε σχέση με το πρώτο μάτς που παρακολουθήσαμε, αυτό ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Πανιόνιο, που δεν υπήρξαν χώροι. Ωραίο τάκλιν από τον Ξινό, από τον Γιώργο Αντώνη. Να το σπαλί. Ο Παπαδόπουλος με το Ζαφύρι χρησιμοποιεί ωραία και το σώμα του, τάκλιν του Φλαμπούρη. Ωραίο, ο Γεωργακάς μοίρασε στον Μερετσολιά, εκείνος στο πλάι στον Δαβίδη. Μπαλά έφυγε πλάγιο. Κατέβασε ο Κολόκας. Παπαδόπουλος. Ζαφύρης. Μπελά. Κόβει για τον Παπαδόπουλο. Γύρισε, έκλεψε ο Φλαμπούρης, ελευθέρωσε. Πάντως μέσα σε 2-3 λεπτά είναι η δεύτερη φορά που συγκλίνει ο Ζαφύρης, παίρνει μπάλα και κάνει την κίνηση στην πλάτη του Μπελά για να δημιουργήσει ρήγμα ο Παζιάννενα. Αυτό που ήθελε δηλαδή ο προπονητής στο πρώτο ημίχρονο γίνεται σε μεγάλο βαθμό στο δεύτερο. Να παίζει από τα πλάγια, να βγάζει από εκεί προσπάθειες. Κατά κύριο λόγο πάντως γίνεται από αριστερά και στο πρώτο και στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι. Ο Παπαδόπουλος φεύγει καλυπτόμενος. Ψάχνει χώρο, δεν του τον έδωσε ο Φλαμπούρης, αλλά γύρισε επικίνδυνα. Διόρθωσε στο σημείο εκείνο ο Ντουνιάς. Στρίκος. Δαβίδης. Παίζει στο πλάι τώρα ο Δαβίδης. Και από εκεί άρχισε την προσπάθειά του. Τον Μαρκαντώνη να μην μπορεί να βοηθήσει. Ζαφύρης και αυτός κλειστά πλέον. Ανεβαίνει τώρα ο Παπαθανασίου για τον Πας. Δεν πέρασε από τον Μουτεσίδη. Νέο γέμισμα το οποίο ελέγχει ο Γεωργακάς. Πολύ καλό ο στόπερ του Πανιωνίου. Για να δούμε εδώ τώρα τον Μαρκαντώνη να ανεβάζει γρήγορα τον Πανιόνιο. Βγήκε άψογα εκεί ο Καζάκου. Γιωργαντώνης. Μπελά. Πολλές πρωτοβουλίες πλέον. Χτύπησε πάνω στον Μερετσολιά η προσπάθειά του να τροφοδοτήσει απέναντι τον Παπαδόπουλο. Στρίκος. Δαβίδης μετά την κόντρα. Κοντά του ο Ντουνιάς. Κρατά ο Δαβίδης. Γρίβας. Δαβίδης. Θέλει να γυρίσει και γύρισε. Μπροστά από τον Ντουνιά ο Φυρογένης μπλόκαρε. Ο Πανιόνιος έχει βγάλει στιγμές τώρα στο δεύτερο μέρος. Είναι καλύτερο στο δεύτερο ημίχρονο, ναι. Έλα Νικόλα. Παιδιά, συγγνώμη, δεν κρατιέμαι, αλλά θα το πω. Δηλαδή, δεν γίνεται να ζητάει η εξέδρα των γονιών να πέσει ο παίκτης, να πάρει το πέναλτι. Δεν είναι δυνατόν, όχι. Ναι, Νίκο, να το πεις. Όχι, το παράξενο θα ήταν να μην το ζητήσει αυτό η Εντάξει, Κερκίδα, παιδιά. όχι να το ζητάει. Αυτή είναι νοοτροπία πια. Δηλαδή, Εντάξει. Νίκο, να Το το παράξενο θα ήταν να μην το ζητάει. πεις. Να το ακούμε εμείς οι γονείς. τι να πω, τι να πω. Να τα ακούτε εσείς οι γονείς. Α, και εσένα τι σε νοιάζει, κόρες έχεις να παίξουν μπάλα. Αυτό σου λείπε. Για σκέψου να πηγαίνει ο Λιώρης να βλέπει την κόρη του να παίζει ποδόσφαιρο. Στη Λιόν Σωστό και αυτό, ναι. Στη Λιόν κατά προτίμηση είναι καλή ομάδα. Ο Στρίκος κάθετα για τον Ντουνιά.
τάκλιν από τον Κολόκα, φάουλ. Νίκο Καπίρη, καλά δεν θυμάμαι, η Λιόν δεν είναι πολύ καλή. Η Λιόν είναι Στις πάρα γυναίκες, πολύ ναι, καλή. ναι, καλά Πάρα το πολύ θυμάμαι. καλή. Οι γερμανικές ξεχωρίζουν, γενικότερα παίρνουν τίτλους Και συνήθως. στους άντρες είναι καλή Λιόν. Ναι. Γενικά στο γυναικείο ποδόσφαιρο, Γιώργο, η Γερμανία, η Γαλλία και η Σουηδία από την Ευρώπη Ναι, ναι. είναι top. Αν θυμάμαι καλά, ήταν φιναλή στη Λιόν στα τελευταία Ναι, Champions League. σίγουρα. Ναι, ναι. Και τώρα έχουμε και Μουντιάλ. Την άλλη εβδομάδα Μουντιάλ γυναικών στον Καναδά με την ευκαιρία. Ναι, ναι. Κολόκας και Γεωργαντώνης φεύγουν από το παιχνίδι, 2 αλλαγές του Πας Γιάννενα. Γραμμενούδης με το νούμερο 16 και Λιάσος με το νούμερο 18. Οι πρώτες αλλαγές του Πας Γιάννενα. Ο Ντουνιάς είναι στην μπάλα για αυτό το φάουλ που έχει κερδίσει ο Πανιώνιος, που λέγαμε και πριν ότι είναι σαφώς καλύτερο στο δεύτερο ημίχρονο σχέση με την εικόνα που είχε στο πρώτο. Ο Γρηγοριάδης έχει πάρει Γρηγοριάδης. κάρτα, μας λέει ο Νίκος Καπίρης. Και συνεχίζει. Τι αμαρτυρήθηκαν, λέει, για το του Πανλή να πέσει για πέναλτι. Ο Ντουνιάς εκτέλεσε πάνω στο τείχος. Ο Στρίκος τώρα. Σουτ εκτός ισορροπίας ήταν αυτό από τον Μαρκαντώνη, δεν είχε τύχει. Ο Ζαφέρης θέλει να σπρώξει τον πας στην αντεπίθεση. Ο Παπαδόπουλος θέλησε να γυρίσει. Είναι πάλι εκεί παρόν ο Γεωργακάς. Το έλεγε λίγο νωρίτερα ο Άγγελος Αστηλιάδης ότι έχει πολύ καλές τοποθετήσεις. Ο στόπερ του Πανιωνίου. Κάθετα ο άλλος στόπερ του πας ήταν ο Καραγιώργος. Φάουλ υπέρ του Πανιωνίου. Το έκανε ο Γραμμενούδης. Επειδή μόλις πήρα στα χέρια μου τις συνθέσεις για το επόμενο παιχνίδι, Manchester City Παναθηναϊκός, έτσι. και στην κουβέντα που κάνουμε για το πόσο είναι πια οργανωμένα τα πράγματα σε ομάδες ακαδημιών κτλ. Η City έπαιξε 4-4-2 στο πρώτο παιχνίδι, τώρα θα παίξει 4-3-3. Αλλάζει η διάταξη. Ναι. Θα δούμε και τις αλλαγές που έχει ο Παναθηναϊκός. 4-3-3, δηλαδή ο Παναθηναϊκός θα παίξει 4-3-3 κλασικά όπως έλεγε πριν. Θα παίξει, ναι, 4-3-3. Απλά μένει να δούμε και τις αλλαγές που θα έχει σε σχέση με το πρώτο παιχνίδι που έδωσε κοντά στον Πανιώνιο. Αλλά δεν βλέπω να είναι πολλές. Η τριάδα στα χαφ δηλαδή είναι ίδια. Αυτή που λέγαμε ότι του έδινε τον ρυθμό και Σωστά. στο πρώτο μάτς. Σωστά. Και άλλη κίτρινη κάρτα. Τι γίνεται. Αλλαγή για τον Πας Γιάννενα με το νούμερο 19 ο Φώτης Λόλης και όχι Παντελής, που δεν την κλωτσάει με τίποτα. Πήγα να σου πω, παίζουμε ποδόσφαιρο, όχι βόλεϊ. Πήρε τη θέση του Καραδίμα. Δηλαδή παίζει βόλεϊ, ο Λόλης ή μόνο περιγράφει. Ξέρει να περιγράφει, το ξέρω, εντάξει, και παρουσιάζει καλά και περιγράφει καλά. Παίζει βόλεϊ. Τι θες να σου απαντήσω. Δεν ξέρω, δεν τον έχω δει. Πήρε τη θέση ο Λόλης Του Καραδίμα. του Καραδίμα. Του Πρίντεζη, σωστό. Του Πρίντεζη, ακριβώς. Ο Στρίκος θέλησε να τροφοδοτήσει τον Ντουνιά εκεί. Χάθηκε η μπάλα για τον Πανιώνιο και ο Πας τώρα αναζητά αντεπίθεση. Ωραία μεταβίβαση για τον Παπαδόπουλο που κινείται στην πλάτη του Γεωργακά. Ο Τζόρτζης βγήκε γρήγορα από την εστία. Εκεί σαν φλιπεράκι μπάλα. Ο Παπαδόπουλος έχει μείνει πεσμένο στο έδαφος. Πρέπει να σφυρίξει ο Από την διαιτητής. κόντρα εδώ τώρα έγινε. Αν ήταν... Απ' την μπάλα χτύπησε. Αν είναι από την μπάλα τότε είναι εντάξει. Είναι μικρότερο. Έτσι νομίζω. Α, όχι. Είχαν και επαφή με το γόνατο, ίσως. Ναι. Γόνατο κρατάει. Ας ελπίσουμε να είναι όλα καλά. Οδεύοντας προς το τέλος, τελευταίο λεπτό για να συμπληρωθεί το 40 λεπτό. Ούτε εδώ έχουμε γκολ στο μάτς του Πας με τον Πανιώνιο.
θα έλεγα ότι ήταν μοιρασμένο το μάτς. Το πρώτο ημίχρονο ανήκε στον ΠΑΣ, το δεύτερο στον Πανιόνιο. Η αλήθεια πάντως είναι ότι το πρώτο μέρος του ΠΑΣ είχε περισσότερες προοπτικές για την ομάδα της Ηπείρου να της δώσει γκολ. Ήταν πιο κυριαρχική η παρουσία της στο ημίχρονο που της ανήκε σε σχέση με αυτή που την παρουσία των Κιανέριχων στο δεύτερο ημίχρονο, που ήταν καλύτερη στο γήπεδο. Δέστες, Ασλανίδης και Νίκας, οι τρεις παίκτες που πέρασαν στο παιχνίδι, προφανώς για πολύ λίγο. Ναι, νομίζω παίρνει σίγουρα τη θέση του Παπαδόπουλου, γιατί δεν είναι σε θέση. Ο Νίκας νομίζω έχει πάει ψηλά, γιατί ο Παπαδόπουλος δεν μπορεί να συνεχίσει. Δευτερόλεπτα απομένουν για το κλείσιμο του παιχνιδιού. Πιθανόν μια ευκαιρία ακόμη. Να δούμε ποια από τις δύο ομάδες θα την έχει, έτσι όπως εξελίσσεται το παιχνίδι. Με το πλέγιο να είναι για τον ΠΑΣ. Στρίκος. Ντουνιάς. Ωραία, πολύ ωραία. Ανάμεσα σε τρεις. Έφυγε, δέχτηκε το τάκλιν από τον Πόσες κάρτες έχει Λιάσο. βγάλει? 4. Αυτό ήταν κάρτα. Νάτος ο Λιάσος. Ήταν το τάκλιν από πίσω του Λιάσου. Νίκο Καπήρη, φτάνουν στα αυτιά μας οι διάλογοι από την Κερκίδα. Γι' αυτό είχα εστιάσει σε αυτό παρά στην τελευταία κεφαλιά του αγώνα ήταν από τον Ντουνιά. Είχαμε και ψηλό... Και αντεγκλήσεις. Παρεξηγήσεις στην εξέδρα. Λεκτικές, Για εντάξει, όσα προς Θεού, ναι. υπόθηκαν, ναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. 0-0, Πασγιάννηνα Πανιόνιος. Για να δούμε αν ο Νίκος Καπήρης θα έχει την ευκαιρία να μιλήσει με κάποιον από τους δύο προπονητές. Θα είναι κοντά του Άρης Τζαφεράκος αυτήν την φορά. Ακούσαμε νωρίτερα τον Πέτρο Κοντοβράκη στο τέλος του πρώτου αγώνα. Λοιπόν, Νικόλα, ο λόγος σε σένα. Έχουμε μαζί μας τον coach του ΠΑΣ. Coach, κατά διαστήματα καλό παιχνίδι από την ομάδα. Γενικά, τις εντυπώσεις σας από το παιχνίδι και τη διοργάνωση. Η διοργάνωση είναι εξαιρετική. Δεν το συζητάμε, εξαιρετική. Και συγχαρητήρια πολλά. Προσπαθήσαμε στο πρώτο ημίχρονο λίγο να είμαστε πιο. Να κυνηγήσουμε λίγο τον γκολ παραπάνω. Δεν μας έκατσε λίγο η φάση. Στο δεύτερο μαζευτήκαμε λίγο πίσω. Προσέξαμε και λίγο. Αλλάξαμε την ομάδα να παίξουν τα παιδιά όλα να φρεστηθούν. Και συγχαρητήρια αγόρι μου. Και το αποτέλεσμα κρίνεται δίκαιο. Ο Νίος ήταν πολύ καλός. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Το συγχαρητήρια αγόρι μου ήταν στον Στρίκο, τον ποδοσφαιριστή του Πανιωνίου, Νίκο. Ναι, όχι σε μένα. Ναι, είναι δεδομένα. Απλά το επισημαίνω καθότι ήταν από τον προπονητή του ΠΑΣ και ήταν έτσι με δόση πατρικής έκφρασης, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, εδώ θα είμαστε. Για την επόμενη αναμέτρηση Manchester City Παναθηναϊκός σε περίπου 14 λεπτά.